Go. 80. 80 βλέπεις, 3 αριστερή, μουρι μέσα. 3 μουρι μέσα. Σε δεξιά σανίδα. Σανίδα δεξιά. Και 50 με φρένα από αριστερά για 2 δεξιά σίτες. Φρένα 2 σίτες. Και έξω 3 δεξιά βλέπεις. 3 δεξιά βλέπεις κόφτα. Εσφυλαγμένο. Εσφυλαγμένο εδώ. Και 70. Τα βλέπεις. 5 δεξιά σπάει σε 5 αριστερή. Σπάει 5 αριστερή. Χέρια στο τιμόνι. 5 αριστερή με γραμμές. 80 φρένα. 3 αριστερή από μέσα. Από μέσα. 3 από μέσα. Μην μ' αγχώνεσαι. 90. Κάτσε δεξιά. Κάτσε δεξιά πατημένος για 3 αριστερή μουρι μέσα. Από δεξιά πατημένος 3 μουρι μέσα λέω. 100. 4 δεξιά μείον στην ελιά. 4 μείον στην ελιά. Και 150 έχεις. 3 αριστερή συν με γραμμές, αλλά από μένα να αργήσεις. 3 αριστερή συν, 3 αριστερή συν, 120 λέω. 124 δεξιά, λίγα φρένα, μου τράμασα καλά. Και κάντε ευθεία, θυμήσου. Κάντε ευθεία και έξω με μπαμ. Κάντε ευθεία και έξω με μπαμ εδώ και 200 περνάει γάματο. 200 στο δρομάκι και άλλα 300. 200 στο δρομάκι εδώ. Τι στρεσάρεσαι ρε. Και άλλα 300. 5 δεξιά με γραμμές βλέπεις στις κολόνες. Ισιώνει 70. Ισιώνει 70. Σως φρένα, 1 δεξιά, πάμε δεξιά, δίνω. 1 δεξιά. Ωραίος. 20. 2 δεξιά φυλαγμένοι. Και πλασαρίσω για αριστερή φουρκέτα. Αριστερή φουρκέτα. Ωραίο, σε δεξιά φουρκέτα απ' έξω διαρκείας. Και έξω χάνεται αριστερά. Χάνεται από αριστερά, περνάει το χάσιμο, 30. 2 αριστεροί φυλαγμένοι εκείνη πέρα, 2 αριστεροί. Σε 2 δεξιά. 2 δεξιά εδώ. Και έξω στενεύει, 2 δεξιά ξανά. Στενεύει, 2 ξανά. 40. Αριστερή πατημένη βλέπεις εδώ, δεν πειράζει, πάμε, ωραίος. Διαρκείας είναι, διαρκείας. Και αυτό δεξιά φυλαγμένα, θυμίσου κυπαρίσια. Θυμίσου κυπαρίσια, στενεύει, 60. Ωραίος. 3 αριστερή, μείον κλείνει, μείον κλείνει. Σε δεξιά σανίδα έξω. Σανίδα έξω, 50. 3 αριστερή, μούτρα μέσα βάτα. 3 μούτρα μέσα στα βάτα, 3 είναι. 3. Και έξω δεξιά σανίδα, σανίδα. Στο βγες πηδάει από κέντρο, θυμίσου. Πηδάει από κέντρο εδώ. 200. Κράτα. Τέρμα 203 δεξιά με φρένα. Με φρένα. Με φρένα. Ωραίος. Στα αριστερή σανίδα. Σανίδα είναι, ανοίγει. 200 από κέντρο. Με μπαμ. Έχεις μπαμ. Προσοχή. Έχεις μπαμ. 3 δεξιά στενεύει κυπαρίσια. 3 στενεύει στα κυπαρίσια. Και εξοπηδάει. Και εξοπηδάει στα αριστερή σανίδα. Πηδάει εδώ. Σανίδα αριστερή είναι. 200. 3 δεξιά, 2 κορφές. Μέτρα λιμία, τεχνικό είναι, Τίνο. Περνάει αυτή, 2 κορφές, περνάει εδώ και δεύτερη φυλαγμένη. Πάτα, πάτα, σου πω εγώ, στις είδες φυλαγμένη. Δεύτερο πινακιδάκι, έχεις 30. 30, από εδώ, φρένα. 40 από δεξιά, 2 αριστερή με φρένα, με φρένα, με φρένα. 100 από κέντρο, ωραίος, 100 από κέντρο. 3 δεξιά, μείον. 3 δεξιά, μείον λέω, νωρίς, 2 δεξιά με φρένα. 2 με φρένα, εδώ, σε 2 αριστερή. 2 αριστερή και κόφτα από δεξιά. Κόφτα από δεξιά, σε 2 αριστερή ανοίγει το χάσιμο, ίσως πηδήξεις. 150, ωραίος. 4 δεξιά με φρένα. Πέρα θαμνάκια, 4 δεξιά με φρένα λέω. Σε 3 αριστερή. Φρένα, 3 αριστερή στα αρχίδια σου. Κόφτα, 3 αριστερή, στενεύει. Εκείνη πέρα, στενεύει, στενεύει λέω. Στενεύει, 60. 3 δεξιά, μείον. 3 δεξιά, μείον στην κολόνα. Μείον 20. 3 αριστερή, κλείνει. Δεύτερη μουρι μέσα. Κλείνει. Δεύτερη μουρι μέσα. Βάλ τα μούτρα μέσα να φύγεις. Ανοίγει. Ανοίγει, ανοίγει. Γάματι. 100. Στενεύει. 4 δεξιά στην τρίτη κολόνα. Πέρα, εδώ. 4 δεξιά εδώ. 4 αριστερή θάμνο βλέπεις. 4 αριστερή. Ανοίγει πέμπτη μουρι μέσα. Μην μασάς. Πέμπτη είναι αυτή που μέσα θα αποτρώσω καλά. 2,50. Φεύγεις. Μέχρι τις κολόνες. Κάτσε αριστερά στα φρένα. Εδώ. 3 βουτάει. Και 3 δεξιά μπορεί μέσα διαρκείας που κλείνει φυλαγμένα σως σε 1 αριστερή. 3 είναι εδώ, κλείνει φυλαγμένα σως 1. 1. Τέλειος, τέλειος, πάμε ωραίος. 10. 2 δεξιά διαρκείας, αριστερή σανίδα. 2 διαρκείας, αριστερή σανίδα. 40.
2 δεξιά με φρένας, αριστερή σανίδα διαρκείας. Είναι. 2 με φρένας, αριστερή σανίδα. 20, πάμε για τερματισμό. Πάτα.